Τον δρόμο μέρα μεσημέρι έσπηραν σε δεκάδες ανθρώπους οι δράστες της επεισοδιακής ενοπλής ληστείας που διαπράχθηκε σε μεγάλη υπεραγορά στον Ύψωνα. Καλά, όπως φάνηκε μελετημένοι με οργανωμένο σχέδιο δράσης, κατάφεραν να αποσπάσουν τις εισπράξεις του τριημέρου δια της βίας και προτάσσοντας πιστόλι από τα χέρια φρουρού ιδιωτικής εταιρείας ασφαλείας που κλήθηκε να τα παραλάβει με την γνωστή διαδικασία χρηματαποστολής. Οι δράστες ήταν τρία πρόσωπα, οι οποίοι είχαν αφιχθεί στο σημείο με αυτοκίνητο χρώματος άσπρου. Ο ένας από αυτούς έμεινε στο αυτοκίνητο και οι άλλοι δύο κατέβηκαν κάτω και με τη χρήση ροπάλου ο ένας χτύπησε το πρόσωπο της χρηματαποστολής. Κόψα μου την πορεία μου, τρέχαν πάρα πολλά. Μετά βλέπω ότι είχε μια μουδόρα πιο πάνω, θυμώ και πολλά καλά πράγματα, ξέρεις να δω. Βλέπω τον έναν που μπαίνει μέσα στο αυτοκίνητο και τον άλλον που κάτι κρατούσε και πήγε με τη μοτόρα και πήγε προς το Ύψωνα. Με αστραπιές κινήσεις, οι οποίες καταγράφηκαν καρέ-καρέ από το κλειστό κύκλωμα παρακολούθησης της υπεραγοράς, οι δύο κουκουλοφόροι μπήκαν στο όχημα όπου τους ανέμενε ο τρίτος δράστης, ο οποίος φορούσε περούκα. Ο κτυπημένος φρουρός μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο της πόλης με ελαφρά τραύματα. Χαρακτηριστικό των εικόνων, η στιγμή που ο οδηγός του οχήματος διαφυγής λίγο έλειψε να χαλάσει το εγκληματικό του σχέδιο με μία γκάφα, την οποία βεβαίως πρόλαβε να διορθώσει. Όπως βλέπετε στα πλάνα, βγήκε στιγμαία από το όχημα και αυτό ξεκίνησε να κινείται επειδή είχε ξεχάσει να τραβήξει το χειρόφρενο. Με τις 100.000 ευρώ στο χέρι, οι δράστες κατάφεραν να διαφύγουν, ενώ το όχημα εντοπίστηκε 2 χιλιόμετρα απόσταση πιο κάτω να φλέγεται. Για τον εντοπισμό τους η αστυνομία εξαπέλυσε από την πρώτη στιγμή ανθρωποκυνηγητό, ενώ χρησιμοποιήθηκε και το ελικόπτερο της δύναμης. Από τις έρευνες της αστυνομίας διαπιστώθηκε ότι το όχημα το οποίο χρησιμοποιήθηκε από τους δράστες ήταν κλεμμένο, ενώ οι έρευνες επεκτάθηκαν και στον τρόπο αντίδρασης του φρουρού. Αυτό το ενδεχόμενο σίγουρα θα έπρεπε να φέρει κράνος. Σημειώνεται ότι η αστυνομία εντοπίζει πολλά κοινά σημεία στον τρόπο δράσης με ληστείες χρηματαποστολών του πρόσφατου παρελθόντος σε άλλες υπεραγορές της πόλης.